Το ΙΠΤΙΛ έχει σχεδιάσει και υλοποιεί μια στρατηγική μεταφοράς τεχνογνωσίας, βασικό κομμάτι της οποίας αποτελεί υποβολή πατεντών για την κατοχύρωση των πνευματικών δικαιωμάτων των ερευνητικών αποτελεσμάτων και η ίδρυση νέων spin-off. Οι ερευνητές υποστηρίζονται σε αυτές τις διαδικασίες και ιδιαίτερα το τελευταίο διάστημα ο ρόλος του έργου και της ομάδας του Σπύρα υπήρξε καθοριστικός τόσο στην υποβολή των πατεντών που έχει οδηγήσει σε πάνω από 10 πατέντες το τελευταίο διάστημα, όσο και στην ίδρυση νέων spin-off εταιριών που έχουμε 3 νέες spin-off σε σύνολο από τις 13 του ΙΠΤΙΛ, με αποτέλεσμα να οργανώνονται καλύτερα, να προετοιμάζονται πιο κατάλληλα και βλέπουμε περιπτώσεις που έχουμε επιτυχημένα αποτελέσματα όπως βραβεύσεις σε διαγωνισμούς, προσέλκυση πελατών λίγους μόνο μήνες μετά την ίδρυσή τους, που πιστεύω οφείλεται ακριβώς σε όλη αυτή την καλή προετοιμασία που υπάρχει μέσω της Σπύρας. Με το ρόλο μου ως ερευνητής στο ΙΠΤΙΛ ΕΚΕΤΑ και το ρόλο μου επίσης ως επικεφαλής ερευνητικής ομάδας, τρέχουμε πάρα πολλά ερευνητικά έργα στα οποία παράγονται πολύ ενδιαφέροντα αποτελέσματα τόσο για την ερευνητική κοινότητα αλλά όσο και για τους ενδυνάμει χρήστες. Συνεπώς, κατά τη διάρκεια των έργων πάντα προκύπτει το αντικείμενο και το θέμα που είναι μια πρόκληση πραγματικά για εμάς της αξιοποίησης των αποτελεσμάτων. Προκειμένου να επιτευχθεί αυτή η αξιοποίηση ήταν και είναι απαραίτητη μια μεταφορά τεχνολογίας από το κομμάτι το ερευνητικό στο κομμάτι το πιο εμπορικό. Οπότε υπάρχει ένας πολύ ξεκάθαρος λόγος για τον οποίο ενδιαφερθήκαμε για κάτι τέτοιο. Στα πλαίσια λοιπόν και του Σπύρα το τελευταίο διάστημα δραστηριοποιηθήκαμε, θα έλεγα, έντονα σε αυτή την κατεύθυνση προκειμένου να μπορέσουμε πραγματικά να μετατρέψουμε τα ερευνητικά μας αποτελέσματα σε αξιοποιήσιμες λύσεις για τον εμπορικό τομέα. Ως μεταδιδακτορικός ερευνητής τα τελευταία 8 χρόνια στο ΕΚΕΤΑ, είχα την τύχη να εμπλακώ σε διάφορα προγράμματα εμπορικής αξιοποίησης όριμων αποτελεσμάτων. Όμως, ποτέ δεν είχα την ευκαιρία να εμβαθύνω στην διαδικασία της μεταφράσης τεχνολογίας. Μέσα από το Σπύρα, καταφέραμε να καταθέσουμε 3 αιτήσεις διπλωμάτων ευρεσιτεχνίας και να ιδρύσουμε μια εταιρεία τεχνογνωστό, την CDQ Solutions, με την οποία έχουμε πετύχει ήδη τους φιλόδοξους στόχους μας του business plan από τον πρώτο κιόλας μήνα, υπογράφοντας το πρώτο μας συμβόλαιο. Η διαδικασία αυτή είναι πάρα πολύ σημαντική για τα ερευνητικά κέντρα. Θεωρώ ότι πρέπει να ενταχθεί στην κουλτούρα των ερευνητικών κέντρων προκειμένου να επιτυχάνουμε όχι μόνο πολύ σημαντικά ερευνητικά αποτελέσματα, αλλά επίσης και αποτελέσματα τα οποία μπορούν να αξιοποιηθούν εμπορικά και για τους ίδιους τους τελικούς χρήστες. Όσον αφορά στη διαδικασία, το προηγούμενο διάστημα μπορώ να πω ότι δεν υπήρχε ίσως η στήριξη στο βαθμό που θα τη θέλαμε, ωστόσο αυτό έχει βελτιωθεί θεωρώ το τελευταίο διάστημα και ειδικότερα το πρόγραμμα Σπύρα ήταν κάτι το οποίο βοήθησε πολύ αποτελεσματικά, έτσι ώστε να υπάρξουν συγκεκριμένοι οδικοί χάρτες, να μας γίνει ξεκάθαρη μια διαδικασία βάσει της οποίας μπορούμε πραγματικά να μετατρέψουμε ένα ερευνητικό αποτέλεσμα σε ένα προϊόν και πρακτικά να ξεπεράσουμε αυτό το valley of death το οποίο είναι μεταξύ της παραγωγής του ερευνητικού αποτελέσματος και του προϊόντος. Η εμπορική αξιοποίηση ερευνητικών αποτελεσμάτων είναι χρήσιμη όχι μόνο για τους ίδιους τους ερευνητές που παράγουν όριμα τεχνολογικά αποτελέσματα, αλλά και για τον ίδιο τον οργανισμό και το ευρωπαϊκό έργο στο οποίο δίνει αυτά τα αποτελέσματα, το να δημιουργήσουν έτσι ένα success story με το να πείσουν κάποιον από την πραγματική οικονομία να πληρώσει για μια υπηρεσία, είναι η έμπρακτη απόδειξη ότι αυτό που φτιάξανε είναι χρήσιμο, ωφέλιμο και κάτι το οποίο θα μείνει και μετά τη λήξη ενός έργου. Οπότε αναζητήστε γνώση και διαδικασίες μεταφράσης τεχνολογίας πρώτα μέσα από τον οργανισμό σας και σε άλλες υπηρεσίες της Ευρωπαϊκής Επιτροπής ή ακόμα και σε συνεργασία με εταιρείες εμπορικής αξιοποίησης όπου αυτές υπάρχουν.